Παναθηναϊκός βγάζει κόντρα επίθεση με τον Μπέργκ. Έχει κάνει κίνηση του Ατζαγούρ. Του Μαρκάνο κοντά στον Μπέργκ. Ο Μπράνιτς κάνει το σουτ στα δίκτυα. 0-1 ο Παναθηναϊκός στο 45 με τον Μπράνιτς. Σε κόντρα επίθεση από το λάθος του Ολυμπιακού στη μεσαία γραμμή, ο Παναθηναϊκός γέμισε αντεπίθεση και σκοράρει. Ανέβηκε ο Ατζαγούρ. Ο Μπράνιτς ήταν μόνος του. Και μάλιστα τη γωνία. Έχει ασίστ του Μπέργκ στο πρωτάθλημα. Τώρα ο Μπράνιτς για τον 1-0 του Παναθηναϊκού. Ο Λέβας. Θέλει να συνεργαστεί με τον Φουστέρ. Από την απομάκρυνση της μπάλας θέλει να υποφεληθεί ο Μπέργκ που έφτασε πρώτος και πήρε τον Παπαδόπουλο. 0-2. Γκολ ο Μπέργκ. Ο Παναθηναϊκός πάλι σε κόντρα επίθεση με μεγάλη μεταβίβαση. Ο Μπέργκ στην πρώτη περίπτωση έδωσε την ασίστ. Τώρα βγήκε πρώτος στην μπάλα. Πρόλαβε τον Αβραάμ Παπαδόπουλο και πέτυχε το 2-0 για τον Παναθηναϊκό στο 67. Κάνα επάση του 2-0. Με τον Μπέργκ να φτάνει πρώτος στην μπάλα. Πρόλαβε τον Αβραάμ Παπαδόπουλο. Είδε τη γωνία του Ροβέρτο. Και σκοράρει. Καρέλης εκτέλεσε η μπάλα στα δίκτυα. Ο Αμπέντ 3-0 στο 89. Στο 89. Σπηδιάζει τον Ροβέρτο και ο Αμπέντ με φάουλ σφραγίζει εντυπωσιακή εκτός έδρας νίκη του Παναθηναϊκού.